Συχνά με αναρτήσεις του στα κοινωνικά δίκτυα ενημερώνει τους φίλους του για τα όσα συμβαίνουν με την πορεία της υγείας του αλλά και με όσα κάνει στην καθημερινότητά του, δείχνοντας έτσι τη δύναμη ψυχής που έχει και το πείσμα να βγει νικητής. Τη Δευτέρα 20 Ιουνίου έκανε μια νέα ανάρτηση στην οποία φαινόταν να είναι πάνω σε μια ζυγαριά με τον μπαστούνι του. Ο τραγουδιστής αναφέρθηκε στην απώλεια κιλών, η οποία είναι παρενέργεια των βαριών θεραπείων που κάνει. Αξίζει να σημειωθεί ότι στη λεζάντα της φωτογραφίας περνάει το μήνυμα ότι συνεχίζει να παλεύει και ότι δεν θα αφήσει τον καρκίνο να κερδίσει τη μάχη όσες παρενέργειες και αν του έχει φέρει. Καλό μεσημέρι αγάπες μου και καλή εβδομάδα να έχουμε με το καλύτερο φωτογράφο. Μαμά Κωνσταντίνα. Παλιά δεν ανέβαινα σε ζυγαριά γιατί έδειχνε όλο και προς τα πάνω, τώρα αποφεύγω γιατί δείχνει όλο και προς τα κάτω. Σε λιγάκι τα ποδαράκια μου θα είναι ίδια με τον μπαστούνι μου, χάχα. Να γελάσουμε και λίγο. Συνεχίζουμε να παλεύουμε το θηρίο, δεν θα μας κερδίσει. Όσες παρενέργειες και ας μου έφερε. Στις οποίες ακόμα δεν αναφέρομαι. Εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο και η Παναγία μαζί μας.